Λοιπόν, τι θα μας φτιάξει σήμερα, Τζαρόλα? Τι θα μας φτιάξεις? Θα κάνουμε μια σούπα κίτρινης κολοκύθας. Αγαπημένη σούπα κίτρινης κολοκύθας. Ναι. Και είναι και ο καιρός τώρα που... Και είναι και ωραίες οι κολοκύθες, να πάρετε μια ωραία κολοκύθα που να μυρίζει, γιατί είναι και μερικές που δεν έχουν καθόλου άρωμα. Ναι, είναι αυτές οι πολύ κίτρινες, οι μεστομένες, είναι πολύ... Ναι. Αυτές είναι οι καλές. Είναι τώρα στην καλύτερη τους εποχή και είναι, για μένα είναι η αγαπημένη μου σούπα αυτή. Γίνεται σε 10 λεπτά, ένα τέταρτο, δεν θέλει παραπάνω. Λοιπόν, θα βάλουμε λίγη μαργαρίνη. Μπράβο. Άστο, δώσ' το σήμερα. Θα σου κάνω το βοηθό. Έχεις πολλούς βοηθούς στη Θεσσαλονίκη? Βοηθούς έχω. Ή είσαι one man show? Όχι, δεν είμαι. One man show δεν είναι ποτέ. Πρέπει να υπάρχει η teamwork που λέμε. Φτάνει τόσο. Είναι μια κουταλιά περίπου της σούπας ελαιόλαδο. Λοιπόν, έκαψε αυτό τώρα. Ωραία. Θα ρίξουμε το κρεμμύδι. Το καρότο, διότι το καρότο είναι σκληρό και θέλει και αυτό να σφουταριστεί. Ρίξτε και αυτό, μια τούμπα. Μπράβο. Το καρότο και το φινόκιο. Α, βάζεις και φινόκιο. Ναι, να δώσουμε λίγο άρωμα του ούζου, παραδείγματος χάρη. Δεν θέλουμε να τα κάψουμε, απλώς θέλουμε να μαλακώσουν πολύ λίγο. Η κολοκύθα γίνεται σε λιγότερο χρόνο από όλα αυτά, γιατί είναι λίγο... Όλο νερό είναι η κολοκύθα. Φτάνει τόσο, δεν θέλουμε άλλο. Τα μαράναμε λίγο δηλαδή. Τα μαράναμε λίγο, ναι. Τέλεια. Θα ρίξουμε τώρα την κολοκύθα. Η καταγωγή σου είναι από τη Θεσσαλονίκη, έτσι? Ναι, από τη Θεσσαλονίκη είμαι. Εκεί γεννήθηκα, εκεί μεγάλωσα. Και εκεί μεγαλουργείς, το καταδύναμη, όσο μπορώ. Λοιπόν, θα βάλουμε λίγο μοσκάτο τώρα, που έχει έχει έτσι αρώματα. Μοσκάτο γλυκό. Μοσκάτο γλυκό. Τέλεια πάει, ναι. Για να το... Ας το ρίξουμε όλο και τι έγινε. Όλο ρίξτε βέβαια, μια χαρά είναι. Το μοσχάτο γλυκό είναι αυτό που λέμε τύπου σάμος ή σαμιώτικο. Αυτό είναι πολύ γλυκό όμως. Αυτό είναι λίγο λιγότερο γλυκό. Δηλαδή δεν το θέλουμε να γίνει σιροπιαστή η σούπα μας. Και θα ρίξουμε και τελευταία τις πατάτες. Οι οποίες θα κάνουν πάρα πολύ ωραία τη βελουτέ μετά. Θα χυλώσουν τη σούπα. Λοιπόν, θωμάτου σβήσαμε και με το κρασί, εξατμίστηκε το κρασί, γεμίσαμε αρώματα εδώ πέρα. Ωραία. Ζωμό κοτόπουλο. Α, πρέπει να σου φτιάξω, περίμενε. Παίρνουμε το ζωμό ψυγείου. Σε μέτρια φωτιά, έτσι, ό,τι γίνεται σε αυτά. Σε μέτρια, ο οποίος είναι ο πιο κοντινός σε ένα σπιτικό ζωμό. Και τώρα θες και νερό, φαντάζομαι. Βέβαια. Βάζουμε και ζεστό νερό. Ζεστό νερό για να επιταχύνουμε τη βάση. Πες μου εσύ, Είμαστε εντάξει τόσο. Λοιπόν, τώρα θέλει γύρω στα 15 λεπτά περίπου να βράσει αυτό. Να πω και κάτι, επειδή την κάνω κι εγώ, σε αυτή ιδιαίτερα τη σούπα, επειδή τα υλικά είναι πάρα πολύ φίνα, η κολοκύθα βγάζει πάρα πολύ νερό, διαλύεται. Μην βάλετε πολύ νερό, γιατί θα σας γίνει πολύ αραιή μετά η σούπα. Και θα βάλουμε και πριν το τέλος 5 λεπτά ένα σφινάκι με λεμόνι, χυμό πορτοκάλι, κίμινο, κόλιαντρο και κάρδαμο. Θα τα βάλεις στο τέλος αυτά. Ναι. 5 λεπτά πριν το τέλος να βράσουν λίγο για να πάρουν. Ωραία, την αφήνουμε να βράσει. Και θα κόψουμε και το βασιλικό από πάνω. Μετά όλα αυτά. Ωραία. Θωμά, πέρασε κάτι τεταρτάκι, νομίζω ότι είναι έτοιμη. Τώρα είναι έτοιμη. Αυτή τη στιγμή τώρα μπορούμε να προσθέσουμε τα υπόλοιπα υγρά, δηλαδή λίγο πορτοκάλι. Πρέπει να την κάνουμε λίγο ιδιαίτερη, γιατί πρέπει να την νοστιμήσουμε περισσότερο. Και πρέπει να τη λεμόνι, πορτοκάλι, και να την καρκεύσουμε για να δώσει λίγο άρωμα. Αυτό είναι κίμινο. Αυτό είναι κόλιαντρο. Το οποίο κίμινο πάει τόσο πολύ με την κολοκύθα. Πάρα πολύ, πάει. Και λίγο κάρδαμο. Ωραία. Μια ινδική νότα της έδωσες. Όχι, δεν βγαίνει ινδική. Βγαίνει τελείως έτσι μια αρωματική, χωρίς να μπορείς να προσδιορίσεις. Τώρα θα βάλουμε και λίγο αλάτι. Ναι. Και λίγο πιπέρι. Ας βάλουμε λίγο πιπέρι ακόμα. Πιπέρι είναι.
Και το βασιλικό? Το βασιλικό θα το βάλουμε στο τέλος γιατί οξυδώνεται. Θα το χτυπήσουμε με το blender. Ωραία, τώρα είναι έτοιμο δηλαδή. Τώρα είμαστε έτοιμοι. Την κατεβάζουμε. Την κατεβάζουμε. Σβήνουμε τη φωτιά. Τώρα θα φέρουμε να τη χτυπήσουμε. Ένα φύλλο βασιλικού, δεν τη θέλουμε πάρα πολύ δυνατό για να μην σκεπάσει ο βασιλικός τα υπόλοιπα αρώματα που έχει. Αλλά απλώς δίνει μια έτσι φρεσκάδα και ένα άρωμα, σαν κολόνια δηλαδή κάτι. Επίσης έχω να πω κάτι, ένα λάθος που το κάνω εγώ Θωμά συνέχεια, ότι η κολοκύθα έχει ένα τόσο υπέροχο μαγευτικό αλλά πάρα πολύ φίνο άρωμα. Είναι φίνο, πρέπει να το καταλαβαίνεις. Όταν είναι η βάση η κολοκύθα, αυτό. Και βέβαια της ταιριάζει πολύ και το πορτοκάλι και το κίμηνο και όλα αυτά τα γλυκά μπαχαρικά. Αλλά εγώ πήγαινα και έβαζα Θωμά, δηλαδή με τις χούφτες και εξαφανιζόταν η κολοκύθα. Ναι, μα δηλαδή θέλει όπως το έβαλες, πάρα πολύ λίγο. Θέλει να αναδείξουμε την κολοκύθα, γιατί ούτως ή άλλως η βάση είναι αυτή. Λοιπόν, τώρα θα τη χτυπήσουμε. Αλίπητα, αλλά θα προσθέσουμε και λίγο σιμιγδάλι για να δώσουμε μια χυλωμένη... Κόλπο αυτό. Αυτό είναι κόλπο. Είναι έτοιμη, δεν τη θέλουμε πολύ να γίνει τελείως κρέμα, να αισθανόμαστε ότι είναι και η κολοκύθα. Έχω εντυπωσιαστεί με αυτή τη μαγιά, δεν το ήξερα αυτό, ότι βάζοντας λίγο ψηλό σιμιγδάλι στο τέλος που τη χτυπάμε, δένουν όλες φαντάζομαι σούπες με αυτό το τρόπο. Δένεται, βέβαια, σίγουρα, γιατί είναι και χωρίς γεύση το σιμιγδάλι. Και πάρα πολύ λίγο έβαλες, ούτε μία κουταλιά της σούπας. Αλλά αμέσως όμως κυλώνει. Ναι. Και είναι αυτό που λέμε το μυστικό του σεφ, δεν φαίνεται καθόλου αυτό. Όλοι πάνω στη δουλειά ανακαλύπτουν πράγματα τα οποία βοηθάνε περισσότερο από ότι... Μπράβο Θωμά που το μοιράστηκες μαζί μας για νεόδωρα. Ευχαριστησής μου. Λοιπόν, για βάλε τώρα να δούμε τι έγινε εδώ. Από υφή σκίζει. Είναι ακριβώς την έκανες Θωμά. Ακριβώς. Όσο πρέπει να είναι δηλαδή χυλωμένη. Μπράβο. Μία κουταλιά ακόμη θα βάλουμε γιατί με δύο δεν χορταίνεις. Ωραίο. Λοιπόν, για να δούμε τι έγινε. Κάτσε, δεν θέλω να στο χαλάσω το ρηχτό. Θα πάρω από εδώ. Μα είναι το τέλειο χύλωμα. Δηλαδή πρέπει να μας βγαίνει και το πορτοκάλι, πρέπει να μας βγαίνουν όλα τώρα. Και ο βασιλικός ο λίγος και το κείμενο και τα μπαχαρικά. Πω. Νομίζω ότι είναι η ωραιότερη που έχω πάει. Πραγματικά βγαίνουν όλα. Το λεμόνι εντωμεταξύ δεν φαίνεται, δηλαδή όλα κάτι δίνουν, αλλά δεν φαίνεται κανένα ιδιαίτερα. Ναι, αλλά δεν θέλουμε να την κάνουμε ξινή. Αναδεικνύεται αυτό το λεπτό άρωμα που λέμε της κολοκύθας, το τέλειο. Για τη συνταγή σούπα κίτρινης κολοκύθας θα χρειαστείτε μισή κολοκύθα, περίπου 1 κιλό, ένα μεγάλο κρεμμύδι ξερό, 2 καρότα, ένα φινόκιο, 200 γραμμάρια μαργαρίνη, 2 πατάτες, μισό κουταλάκι του γλυκού κίμηνο, μισό κουταλάκι του γλυκού κόλιαντρο, μισό κουταλάκι του γλυκού κάρδαμο, 2 με 4 φύλλα βασιλικού, 2 κουταλιές της σούπας σιμιγδάλι ψηλό, ένα ποτήρι κρασί μη γλυκό-λευκό, ένα πορτοκάλι, ένα λεμόνι, ελαιόλαδο, αλάτι και πιπέρι. Και λίγο χρώμα. Τέλειο. Αυτό είναι ένα τέλειο βραδινό. Μπορείς να κάνεις μόνο αυτή τη σούπα με ψημένο ψωμάκι, Και σούπα και για τα παιδιά είναι το πρωί μπορεί να γίνει σαν κρέμα, γιατί όταν πικτώσει γίνεται κρέμα. Ναι. Μπορείς στα μωρά τα παιδιά να, όχι βέβαια με τόσα μπαχαρικά, αλλά απλή κολοκύθα, ας πούμε. Μα δεν φαίνονται καθόλου τα μπαχαρικά. Ναι, δεν φαίνονται. Είναι πάρα πολύ διακριτικά. Μπράβο Θωμά.